πόσο κοντά είναι η παράδοση η θρακιώτικη με αρχαία Ελλάδα, Βυζάντιο? Νομίζω ότι είναι πιο κοντά από κάθε άλλη παράδοση ελληνική. Η Θράκη, το μέρος μας, επί αιώνες ήταν ένα προάστιο της πόλης του Βυζαντίου. Οπότε από εκεί παρήλασαν όλες οι φυλές του κόσμου. Πώς τώρα στην Αθήνα μαζεύονται από όλο τον κόσμο. Για φαντάσου τότε, τόσους αιώνες που η πόλη τότε, η Κωνσταντινούπολη, ήκμαζε, πόσοι λαοί περάσανε, φυλές και φυλές. Οπότε η Θράκη είναι και ακόμα και σήμερα είναι ένα σύνορο μεταξύ Ανατολής και Δύσης. Και αυτό συνετέλεσε ούτως ώστε να αποτελεί ένα παζλ πολυπολιτισμικό, με ήχους, με εικόνες, με ιστορία. Σαν να βλέπεις μια πολύχρωμη φωτογραφία, η μουσική της Θράκης. Έχει ρυθμούς γρήγορους, πιο αλέγκρο, πιο ζωηρούς. Έχει μια ποικιλία στις μελωδίες, στους χορούς και γι' αυτό και αγαπήθηκε από όλη την Ελλάδα.